Κατηγορία K2 Δελημήτρος Γεώργιος. Τα δούμε θα συνεχίσει, θα τον αφήσουν οι κριτές. Ο Δημήτρης Γεώργιος είχε βγει τέταρτος στο K2 του 2008 και τρέχει στην κατηγορία K2. Άλλη κατηγορία, πιο δύσκολη. Το ξέρω. Μπαταρέ. Δεν κάτσε, θα γίνει τον Κυριάκο. Παράσκο! Μάζεται ο Γιώμηλος Αχιλλέας με Mazda νούμερο 33 για την εκκίνηση στη κατηγορία K1. Κατηγορία K1 βλέπουμε με το νούμερο 12 Suzuki Samurai, ο Μαυριάνος Κυριάκος. Όχο. Μπράβο!